Αδέλφια, χαιρόμαστε γιατί συναχθήκαμε αυτό το πρωινό εδώ. Απολαμβάνουμε ένα στην παρουσία του άλλου και λέμε τα νέα μας και χαιρόμαστε για αυτό που ζούμε. Αλλά πάνω απ' όλα χαιρόμαστε για κάτι άλλο. Ανάμεσά μας είναι εκείνος. Είναι εκείνος που μας αγάπησε τόσο πολύ. Είναι εκείνος που ήρθε πριν από μας. Είναι εκείνος που μας περίμενε εδώ. Και είναι εκείνος τώρα που θέλει να μας μιλήσει. Να μας μιλήσει. Ήρθε ο Κύριος να μας απομονώσει πρωταμένα. Να κλείσει με ρολά τη διάνοια, τη σκέψη, την καρδιά και να επικοινωνήσουμε. Ο φυσικός άνθρωπος θα πάει στου. Να παραμεριστεί και από εσάς και από μένα. Κατά αυτόν τον τρόπο θα μπορέσει ο Κύριος να μας δώσει τον άρτο της ζωής. Μίλησε ο αδελφός μας ο Γιώργος για ταξίδια. Πράγματι, η ζωή των ανθρώπων σήμερα είναι ένα ταξίδι. Ετοιμάζονται τις βαλίτσες, όλο το χρόνο ετοιμάζονται να κάνουν ένα συγκεκριμένο ταξίδι. Και ήταν κάποιος πλούσιος, λέει, που έκανε πολλά ταξίδια και έπαιρνε πάντα μαζί του το δούλο του. Κάποια στιγμή αυτός ο πλούσιος έφυγε και ρωτήσανε το δούλο, τι έχεις να πεις για αυτό το ταξίδι? Είμαι σε απορία, λέει. Γιατί ο Κύριος μου, λέει, σε κάθε ταξίδι που πήγαινε, 1 μήνα πριν, 2 μήνες πριν, ετοιμαζόταν και μιλούσε για αυτό το ταξίδι. Μιλούσε το τι θα συναντήσει, μιλούσε το που θα πάει, μιλούσε το τι θα απολαύσει. Και λοιπόν, για αυτό το ταξίδι, λέει, δεν είχε μιλήσει ποτέ. Για αυτό το ταξίδι δεν ετοίμασε ποτέ τις βαλίτσες του. Δεν ξέρω τι ταξίδι είναι αυτό. Εκείνος δεν ήξερε τι ταξίδι είναι αυτό. Αλλά εμείς ξέρουμε τι είναι το ταξίδι που ταξίδευσε η αδελφή Λόλα, όπως μας είπε ο αδελφός ο Γιώργος. Και μπαίνει το ερωτηματικό. Μιλάω για αυτό το ταξίδι. Έχω χαρά μες στην καρδιά μου που θα κάνω αυτό το ταξίδι. Ετοιμάζω σε εισαγωγικά τις βαλίτσες μου για αυτό το ταξίδι. Ή το μυαλό μου είναι σε αυτά τα ταξίδια που κάνει αυτός ο κόσμος, σε αυτά τα ταξίδια της ματαιότητας, σε αυτά τα ταξίδια της φθοράς, σε αυτά τα ταξίδια της αμαρτίας, αν θέλετε, φεύγουν από την άκρη του κόσμου και έρχονται εδώ. Γιατί, για να ελευθερωθούν. Από τι να ελευθερωθούν? Να ελευθερωθούν από τα μάτια εκείνων που τους βλέπουν και να πάνε κάπου αλλού, να κάνουν την αμαρτία όπως θέλουν. Μη γέννητο, αδέλφια. Μη γέννητο. Και ποιο είναι το μήνυμά μας, αδέλφια? Αυτός που μας αγάπησε, αυτός που έδωσε τη ζωή του για μας, τον ενδιαφέρει να μπει μες στην καρδιά μας αυτός ο ζήλος για αυτό το ταξίδι. Τον ενδιαφέρει να γίνει η ανάλογη προετοιμασία. Τον ενδιαφέρει να μιλάμε για αυτό το ταξίδι και να εφρενόμεθα. Μα πώς θα γίνει αυτό? Ξέρεις από πού περνάω, αδελφέ μου, εγώ τώρα? Ξέρεις τι βιώνω εγώ τούτο το καιρό? Ξέρεις τι βιώνω αυτά τα χρόνια, τα τελευταία, τα 5, τα 10? Και ο άλλος θα μου πει, ξέρεις τι βιώνω από τότε που ήρθα στο Χριστό? Και θα έχει δίκιο. Γιατί πολλοί από μας, να μην πω όλοι μας, πολλοί από μας ερχόμαστε στο Χριστό για να είναι ο Χριστός δούλος και εμείς οι κύριοι. Για να τον προστάζουμε τον Χριστό και αυτός να μας απαντάει. Κάνε τούτο, κάνε εκείνο, κάνε το άλλο. Και ο Κύριος να μας απαντάει. Αυτό θα οδηγήσει πουθενά? Όχι. Ο Χριστός όταν κάλεσε τον Απόστολο Παύλο, είπε στον Ανανία,
θα πας, θα συναντήσεις αυτόν τον άνθρωπο και θα του πεις τι θα περάσει εξαιτίας του ονόματός μου. Μα τι μας λες τώρα, αδελφέ μου? Θα περάσουμε? Θα περάσουμε. Αλλά ο Χριστός, αδελφιά, δεν θέλει να μας ταλαιπωρήσει, να μας εκδικηθεί, να μας, επειδή είμαστε στην αμαρτία, κάθε άλλο. Θέλει να μας περάσει από μια εκπαίδευση, γιατί θέλει να μας καταστήσει δόκιμους. Θέλει να μας δώσει ένα διαβατήριο, και το διαβατήριο αυτό, το πτυχίο αυτό, δεν το παίρνεις έτσι. Στον κόσμο για να πάρεις ένα πτυχίο έχεις ταλαιπωρία. Στον κόσμο για να βγάλεις ένα πανεπιστήμιο έχεις ταλαιπωρία, και να μπεις και να βγεις. Και γιατί στο τέλος να μην βρίσκεις ούτε δουλειά να εργαστείς. Πόσο μάλλον αυτό το πτυχίο που έχει αιώνια ζωή. Θα ζήσεις για πάντα, θα ζήσω για πάντα ένα καθεστώς ονειρεμένο. Ο οφθαλμός δεν είδε, ότι δεν ήκουσε, και σε καρδιά δεν ανέβησαν αυτά που ετοίμασε ο Κύριος για μας. Και ήδη μια πρόγευση έχουμε πάρει. Μπορούσες να φανταστείς εσύ, μπορούσε να φανταστώ εγώ, ένας άθεος θα έλεγα πριν, εσχρόνεστη και λέγειν, ότι θα είμαι εδώ και θα μιλάω για το Χριστό. Θα είμαι εδώ και θα μιλάω για το Χριστό και θα μπαίνει αυτό το δέος, ο φόβος, η ευγνωμοσύνη μέσα στην καρδιά μου. Όταν κάποτε έλεγα δεν υπάρχει τίποτα, όταν κάποτε έλεγα δεν υπάρχει Χριστός, δεν υπάρχει Θεός, αλλά άνθρωπε, επειδή δεν μπορείς να πιστέψεις τον εαυτόν σου, βάζεις μεσάζοντα κάποιον άλλον και δραστηριοποιείσαι κατά αυτόν τον τρόπο για να κάνεις αυτά που κάνεις. Μέσα από την πίστη, όχι στον εαυτόν σου, αλλά την πίστη σε κάποιον άλλον. Αυτά έλεγα εγώ, ο άφρον. Αλλά ο Κύριος κάποτε που τον επικαλέστηκα, δεν μου είπε κοίτα να δεις, αυτά και αυτά έκανες, κοίτα να δεις αυτό, εκεί περπατούσες, δεν σε θέλω. Όχι. Είχε ανοιχτεί την αγκάλη του. Και την αγκάλη του την έχει ανοιχτεί ο Κύριος για όλους, αδέλφια. Πολλά έχουμε να πούμε γύρω από αυτό, αλλά ο χρόνος δεν μας παίρνει. Και θα πάμε τώρα να δούμε την εκπαίδευση. Την εκπαίδευση μέσα από την οποία μας περνάει ο Κύριος, και μια εκπαίδευση η οποία δεν είναι πρόξενος χαράς, αλλά μια εκπαίδευση η οποία δεν φαίνεται ότι είναι πρόξενος χαράς, αλλά μετά αποφέρει καρπών δικαιοσύνης. Πάμε στον Ιερεμία, αν δεν κάνω λάθος, στο λάμδα α. Μάλιστα. Σελίδα 701. Λάμδα α, 801 σελίδες, 15 εδάφιο. Ούτω λέγει Κύριος, φωνή οικούστη εν Ραμά, θρήνος, κλαθμός, οδυρμός. Η Ραχήλ, κλαίουσα τα τέκνα αυτής, δεν ήθελε να παρηγορηθεί δια τα τέκνα αυτής, διότι δεν υπάρχουσι τα τέκνα της. Έχουνε φύγει και κλαίει μες στην καρδιά της. Πώς μπορούμε να προσαρμόσουμε αυτό το εδάφιο σήμερα? Φωνή οικούστη στην Κο, φωνή οικούστη στη Ρόδο, στην Αθήνα, σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος. Φωνή οικούστη. Και μόνο και θρήνος και κλαθμός. Γιατί τα τέκνα δεν υπάρχουν. Όχι σε όλους, αδερφέ. Εγώ τα τέκνα μου είναι μέσα στην εκκλησία. Σοβαρά. Έχεις μείνει σε αυτό? Έχεις μείνει στη φυσική σου οικογένεια? Έχεις μείνει στο φυσικό άνθρωπο? Έλα στην πνευματική σου οικογένεια και δες τα τέκνα σου, αν είναι όλα εδώ. Δες εκείνους οι οποίοι κλαίνε μέρα νύχτα για τα τέκνα τους.
εγώ, Κύριε μου, δώσ' μας αυτά τα σπλάχνα, δώσ' μας αυτούς τους ικτυρμούς, δώσ' μας αυτό το φρόνημα το δικό σου, Κύριε, να συμπονέσουμε, να συμπάσχουμε, να έρθουμε να κράξουμε. Αν εγώ έχω τα τέκνα μου μέσα σε τα φυσικά, μέσα σε αυτή την πνευματική οικογένεια, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι τα τέκνα των αδελφών μου. Και δεν είναι μόνο τα τέκνα όπως το θεωρούμε εμείς. Σε αυτούς οι οποίοι επίστευσαν, έδωσε την εξουσία να γίνουν τέκνα του. Επομένως, τέκνα είμαστε όλοι. Επομένως, αφού όλοι είμαστε τέκνα, φανταστείτε πόσο πολύ περισσότερο επεκτείνεται αυτό ο δειρμός και ο κλαθμός που πρέπει να υπάρχει μέσα στο λαό του Θεού για όλα αυτά τα τέκνα, είτε πρόκειται για τα τέκνα που λένε μάνα πατέρα, είτε πρόκειται για τη γυναίκα μου, για τον τον πατέρα μου, για τους συγγενείς μου που ήσαν μες στην εκκλησία και δεν υπάρχουν πια. Κλαθμός και οδυρμός, αδελφέ μου, δεν έχεις πίστη καθόλου. Δεν ξέρεις ότι ο λόγος του Θεού μας λέει ότι όταν πιστεύεις δεν είναι τίποτα αδύνατο σε Αυτόν. Έχασες την πίστη σου, δεν είσαι πιστός. Αδελφέ μου, μην τα λες αυτά. Είσαι άθλιος και είμαι άθλιος παρηγορητής όταν κατά αυτόν τον τρόπο πάω να παρηγορήσω τον αδελφό μου. Γιατί η Γραφή μας λέει στη Γένεση, στο Θ κεφάλαιο αν δεν κάνω λάθος, μας μιλάει για κάποιον άνθρωπο του Θεού, στο Λαμπταζίτα κεφάλαιο, ναι, για τον Ιακώβ. Για τον Ιακώβ, όταν του πήγανε την αγγελία, όταν του πήγανε το ημάτιο το βεβαμένο με αίμα και όταν αναγνώρισε ότι αυτό ήταν του γιού του. Και διέσχισε ο Ιακώβ τα ημάτια αυτού και έβαλε σάκον στην οστρήν αυτού και επένθησε τον ιόν αυτού ημέρας πολλάς. Και σηκώθησαν πάντες οι ιοί αυτού και πάσε η θυγατέρη αυτού για να παρηγορήσωσι αυτόν. Αλλά δεν ήθελε να παρηγορηθεί, λέγον ότι πενθών θέλω καταβεί προς τον ιόν μου εις τον τάφον, και έκλαυσεν αυτόν ο πατήρ αυτού. Κλάμα, θρήνος, ο δειρμός. Κλάμα, θρήνος, ο δειρμός για τον Στέφανο, όταν οι ευλαβείς πηγαίναν να τον εναποθέσουν στον τάφο. Αλλά αν θέλουμε να πάμε και πιο πέρα, θα πάμε πάλι και στους Εβραίους στο 5ο κεφάλαιο, στον ίδιο τον Ιησού Χριστό, με τα κραυγής δυνατής και δακρύων προσέφερε η οικεσία στον δυνάμενο να σώζει. Με τα κραυγής δυνατής και δακρύων πρέπει να απευθύνομαι κι εγώ στον δυνάμενο να σώζει, στον δυνάμενο να αναστήσει τους νεκρούς, γιατί κάποιος ο οποίος έφυγε γύρισε στα παλιά. Πού δηλαδή? Στο θάνατο, και είναι νεκρός. Και τώρα εγώ τι πρέπει να προσεύχομαι? Προσεύχομαι για να έρθει εκείνη η ευλογημένη στιγμή που θα πει ο Κύριος, σηκώθητη, ανάστηθη εκ των νεκρών, και θέλει σε φωτίσει ο Χριστός. Μα ένας λόγος είναι αρκετός. Ναι, αδέλφια, ένας λόγος είναι αρκετός. Λοιπόν, γιατί δεν το κάνει ο Κύριος? Αδελφέ μου, ο Κύριος δεν έχει τους τρόπους και τις μεθόδους που έχω εγώ και εσύ. Έχει άλλους τρόπους, άλλη μέθοδο ο Κύριος, και χρησιμοποιεί αυτά τα οποία εμείς βλέπουμε σαν βουνά, ενώ μπορεί να κάνει με τη χερούκλα του έτσι και να τα παραμερίσει όλα, τα αφήνει. Γιατί τα αφήνει?
τα αφήνει για μένα και για σένα. Δηλαδή, ο Κύριος, αδέλφια, δεν ήρθε απλά για να μας σώσει και να μας πάει στον ουρανό απευθείας, γιατί αν ήταν έτσι θα μας έσωζε και θα μας έπαιρνε απευθείας στον ουρανό. Όχι. Έχει ένα άλλο σχέδιο ο Κύριος. Σώζει εμένα, αλλά ταυτόχρονα, όπως ο πατέρας έστειλε τον Υιό, ο Υιός τώρα θέλει να υπάγει διεμού. Να υπάγει πού? Να φέρει την καλή αγγελία. Και έρχεται ο Χριστός και σου αποκαλύπτεται. Αλλά για να έρθει η καλή αγγελία, για να είναι ο λόγος μου που θα βγω έξω και θα μιλήσω ζωοποιητικός, δεν πρέπει να είναι ο λόγος του Ανδρέα. Πρέπει να είναι λόγος Θεού, λόγος Κυρίου. Μόνο αυτός ο λόγος είναι ζωοποιητικός. Που σημαίνει πρέπει μέσα μου να ετοιμάσω τον τόπο έτσι ώστε κυρίαρχος να είναι εκείνος μόνο. Ώστε μόνο εκείνος να μιλάει, μόνο εκείνος να σκέφτεται, μόνο εκείνος να επιλέγει, μόνο εκείνος να βλέπει τη στιγμή που θα πρέπει να επέμβει και να μην προπορεύομαι εγώ. Μα δεν τον έχουμε τον Χριστό? Τον έχω τον Χριστό. Αλλά ποιος προπορεύεται? Ποιος είμαι? Γνήσιο τέκνο Θεού. Μα πώς είμαι γνήσιο τέκνο Θεού? Αυτοί που διοικούνται από το Πνεύμα το Άγιο είναι τέκνα Θεού. Και για να διοικηθώ από το Πνεύμα το Άγιο πρέπει να το αφήσω να κυριαρχήσει μέσα μου. Και μας βλέπει ο Κύριος που κλαίμε, φωνάζουμε, θρήνος, ο δυρμός. Αλλά ο Κύριος δεν έχει τα συναισθήματα αυτά που έχουν οι άνθρωποι. Ο Κύριος κοιτάζει το τέλος της υποθέσεως, αδέλφια. Το τέλος της υποθέσεως είναι ένας θρίαμβος. Το τέλος της υποθέσεως είναι ο διάβολος να κατεσχυνθεί. Το τέλος της υποθέσεως είναι να το αρπάξει όλα τα λάφυρα. Πώς? Διεμού και διεσού. Πότε? Όταν εγώ και εσύ αφήσουμε τον Χριστό να κάνει το έργο του. Γιατί ο Χριστός συνεχίζει να κάνει το έργο του μέσω εμού και εσού. Αλλά μας έχει σκεπάσει για την ασχήμια μας. Μας καθαρίζει, μας πλένει, μας θέλει να μας κάνει, να μας στολίσει. Γιατί? Θέλει να κάνει τα αποκαλυπτήρια. Και θέλει να με συστήσει και να με σε συστήσει. Και τότε να μιλάει μόνο αυτός. Να ενεργεί μόνο αυτός. Να σώζει μόνο αυτός. Και όταν θα το κάνει αυτό, όταν θα του επιτρέψω, θα κάνει αυτός τα επόμενα. Και λέει, πάυσον τη φωνή σου από κλαθμού και τους φθαλμούς σου από δακρύων. Το έργο σου θέλει ανταμυφτεί, λέγει Κύριος, και θέλω σε επιστρέψει εκ της γης του εχθρού. Όπο εχμάλωτη στη γη του εχθρού. Εχμάλωτη μέσα στο σπίτι μας. Εχμάλωτη μέσα στη δουλειά μας. Εχμάλωτη πολύ. Ακόμη και μέσα στην οικογένειά σου, την πνευματική εχμαλωσία. Πάυσον, λέει, από κλαθμού. Πάυσον τώρα. Γιατί? Γιατί αυτό που γίνεται το έχω επιτρέψει εγώ. Θα περάσεις από εκεί που πέρασα εγώ και σου δείξα το δρόμο. Μα από πού πέρασες εσύ, Κύριε? Εγώ πέρασα από ένα δρόμο που οδηγούσε στο Γολγοθά. Πέρασα από ένα δρόμο θανάτου για να αναστηθώ. Και εγώ πρέπει να πεθάνω για να αναστηθώ. Εγώ ζητάω μόνο την Ανάσταση. Τι είναι ανάγκη να πεθάνω? Δεν έρχεται Ανάσταση χωρίς το θάνατο, αδελφιά μου. Και ο θάνατος τώρα σε εμάς ποιος είναι? Να πεθάνει ο παλιάνθρωπος που έχουμε μέσα μας. Να κυριαρχήσει ο πνευματικός άνθρωπος. Και για να γίνει αυτό, ο Χριστός τι κάνει? Δεν θα μας στείλει να σταυρωθούμε εκεί στο Γολγοθά.
φροντίζει κάτι άλλο γιατί μας αγαπάει. Φέρνει το Γολγοθά μες στο σπίτι σου. Φέρνει το Γολγοθά μες στη δουλειά σου. Φέρνει το Γολγοθά στη γειτονιά σου. Και βάζει κάποιον εκεί και σε ραπίζει. Σε ραπίζει. Σε σταυρώνει. Σε σταυρώνει. Ώσπου να πεις αμάν, δεν αντέχω άλλο. Εκεί που δεν αντέχεις εσύ, αντέχει ο Χριστός. Και τι θέλει ο Χριστός? Να παραδοθώ. Να παραδοθώ. Να του πω, Κύριε, μέχρι τώρα απέτυχα ολοσχερός. Τώρα, Κύριε, σε παρακαλώ. Ανάλαβε εσύ. Σε παρακαλώ. Έλα εσύ και πήγαινε μπροστά και εγώ θα σε ακολουθώ. Θα σταματήσω να μπαίνω μπροστά εγώ. Θα σταματήσω να σε παρακαλώ για το θέλω το δικό σου. Θα έρχομαι να σου λέω τι θέλω, αλλά στην προσευχή μου θα συμπληρώνω την ουχή ό,τι θέλω εγώ, Κύριε, αλλά ό,τι θέλεις εσύ. Ευλογημένη εκείνη η στιγμή. Ευλογημένη η στιγμή που θα αφήσουμε τον Κύριο να κάνει το έργο όπως Αυτός ευαρεστείται, όπως Αυτός βλέπει ότι πρέπει να γίνει σε μένα και σε σένα το έργο αυτό. Και είναι ελπίσεις στα εσχατά σου, λέγει Κύριος, και τα τέκνα σου θέλουν να επιστρέψει στα όρια αυτών. Τα τέκνα σου θα επιστρέψουν μέσα σε αυτά τα όρια και θα αρχίσουν να κινούνται μέσα σε αυτά τα όρια και δεν θα βγαίνουν από αυτά τα όρια. Και λέει στον Ισαΐα, στο ξι κεφάλαιο ή στο ξι αλφα, στο ξι. Ήψωσον κύκλο του οφθαλμού σου και ιδέ. Κύκλο του οφθαλμού σου και ιδέ. Μην κοιτάς δηλαδή έτσι οριζόντια δεξιά και αριστερά. Κοίτα πάνω. Κοίτα πάνω και καθώς κοιτάζεις πάνω βλέπεις. Ποιον βλέπεις? Εκείνον ο οποίος σε κοιτάζει. Και τι σου λέει? Ιδού πάντες σου τι συναθρίζονται, έρχονται προς σε. Οι ιοί σου και οι θυγατέρες σου θέλουν σε έρθει μακρόθεν και οι θυγατέρες σου θέλουν σε τραφτεί στα πλευρά σου. Τι ωραία, τι ωραία. Ποιος το λέει αυτό? Ο Κύριος. Ναι, τώρα το λέει ο Κύριος. Τι? Το λέει ο Κύριος. Λόγος εξερχόμενος εκ του στόματός μου δεν θα επιστρέψει κενός. Όχι του στόματος του δικού μου. Αυτό που θα πω εγώ και θα το πει ο Κύριος που κυριαρχεί μες στην καρδιά μου. Και τι θα κάνει αυτός ο λόγος? Θα εκτελέσει εκείνο για τον οποίο τον απέστειλα αυτό το λόγο. Δηλαδή θα εκτελέσει και θα ελευθερώσει εκείνους οι οποίοι είναι δέσμοι. Και θυμάμαι μια φορά, αδέλφια, πριν σωθούν τα παιδιά μου, σε μια στιγμή απελπισίας πήγα και φώναξα, καθώς είδα ότι είχε φτάσει 2 η ώρα και κοιτάζαν την τηλεόραση, και πήγα και φώναξα δυνατά, Κύριε! Και λέω τώρα, αφού προσευχήθηκα, θέλω να μου μιλήσεις. Πώς θα μου μιλήσει? Αυτός ο λόγος θα μιλήσει. Αλλά αυτόν τον λόγο τον έχουμε σε δεύτερη μοίρα, ότι δεν μιλάει. Μα αυτός ο λόγος είναι ο Χριστός. Ανοίγω και πάω και στον Ισαΐα. Λέει, δικαίως είναι εχμαλωτισμένοι οι εχμαλωτισθέντες. Δικαίως είναι λάφυρα στα χέρια του εχθρού. Λάφυρα είναι και τα τέκνα σου. Εγώ θέλω σώσει τα τέκνα σου. Να η παρουσία του Κύριου πάνω μου. Νάτος ο λόγος. Τον δέχτηκα αυτόν τον λόγο. Τον δέχτηκα. Ησύχασα. Σώθηκαν τα παιδιά μου. Μα πας άνθρωπος ψεύτης, ο Θεός όμως είναι αληθής. Σώθηκε η γυναίκα μου, για την οποία λέγανε δεν υπάρχει περίπτωση αυτή η γυναίκα, μου λέγε κάποιος. Αυτή η γυναίκα είναι του κόσμου καθαρά. Σοβαρά, είναι του κόσμου καθαρά, αλλά εγώ έχω επαγγελία. Μα δεν βλέπεις? Όχι, δεν βλέπω. Βλέπω με τα μάτια τα πνευματικά, πιστεύω εκείνον ο οποίος μου είπε, μου μίλησε, και αυτός θα εκτελέσει. Πού βιώνεις λοιπόν? Τι βιώνεις αυτό το καιρό μέσα στο σπίτι σου? Τι βιώνεις? Προσεύχεσαι για τα παιδιά σου που έχουν φύγει? Υπάρχει ελπίς στα εσχατά σου. Προσεύχεσαι για τη γυναίκα σου, για τον άντρα σου
και δεν βλέπεις κανένα αποτέλεσμα, υπάρχει ελπίς στα έσχατά σου. Και ποια είναι τα έσχατα τέλος πάντων? Η πλήρης παράδοση, αδέλφια, στο Χριστό. Ο Χριστός δεν μας κάλεσε για να μας ταλαιπωρήσει. Ο Χριστός μας κάλεσε για να μας εγιάσει. Ο Χριστός μας κάλεσε για να μας καθαρίσει. Ο Χριστός μας κάλεσε για να μας κάνει καινούργια κτίσματα. Και όσοι είναι εν Χριστώ είναι νέα κτίσματα. Τα αρχαία παρήλθαν, τα πάντα έγιναν νέα. Και τα πάντα ποια είναι? Τα πάντα είναι εκ του Θεού, που διήλαξε, λέει, τους ανθρώπους με τον εαυτόν του, με τον ίδιο του τον εαυτό ο Θεός, δια του Ιησού Χριστού. Δηλαδή έστειλε τον Ιησού Χριστό, γιατί στον Ιησού Χριστό κατοικούσε όλο το πλήρωμα της θεότητας σωματικός και μας έδωσε εμάς τη διακονία της διαλλαγής. Που σημαίνει τι? Μας έδωσε τη διακονία της συμφιλίωσης. Συμφιλίωσης με ποιον? Αδέλφια, είμαστε πρέσβεις και θέλει να μας αποστείλει για αυτή τη συμφιλίωση. Θέλει να μας αποστείλει για να μιλήσουμε το λόγο του. Θέλει να μας αποστείλει όλους εκείνους οι οποίοι είναι αιχμάλωτοι, να τους πούμε ότι υπάρχει ελπίδα, υπάρχει ο Χριστός, υπάρχει το φως. Αλλά για να το πεις αυτό πρέπει πρώτα να το εκπέμπεις εσύ. Πώς θα εκπέμπω το φως όταν το φως δεν είναι μέσα μου? Πώς θα εκπέμπω το φως όταν μέσα μου φιλοξενώ αυτά που φιλοξενεί όλος ο κόσμος? Και προσπαθεί ο Χριστός να βγάλει αυτό το κοσμικό φρόνημα που έχω μέσα μου. Προσπαθεί ο Χριστός να με κάνει να έρθω στο μέτρο ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Όχι νήπιο, στο μέτρο ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Να εκτελέσω τη διακονία μου. Ποια διακονία, αδελφέ? Εγώ δεν έχω διακονία. Νομίζεις ότι δεν έχεις διακονία? Έχοντες την διακονία ταύτην, ας μην αποκάμωμεν. Τη διακονία ταύτη έχουμε όλοι διακονία. Βέβαια και έχουμε διακονία. Είμαστε όλοι ευαγγελιστές. Μπορούμε όλοι να πούμε ότι ζει ο Χριστός. Ζει ο Χριστός, να πούμε αυτή την καλή την αγγελία σε όλους. Και το παράδοξο, εκείνοι που έχουν να πούνε μια καλή αγγελία στον κόσμο, τρέχουν να την πούνε. Γιατί να δώσουν χαρά σε εκείνον που θα πούνε την αγγελία. Και εμείς, αδέλφια, ποια είναι η αγγελία που πρέπει να δώσουμε? Ποια είναι η αγγελία η οποία δεν παραλληλίζεται με καμία άλλη αγγελία? Ότι ο Χριστός σε αγαπάει, ότι ο Χριστός είναι η ζωή, ότι ο Χριστός σου χαρίζει ζωή αιώνια. Και τρεπόμαστε να πάμε να το πούμε αυτό. Τρεπόμαστε να πούμε την καλή την αγγελία. Γιατί? Φόβος είναι μέσα στην καρδιά μας και θέλει ο Χριστός αυτόν το φόβο του ονειδισμού, αυτόν το φόβο του χλευασμού να τον βγάλει από μέσα μας. Πώς θα βγει λοιπόν αυτός ο φόβος από μέσα μας? Όταν κυριαρχήσει ο Χριστός. Γιατί ο Χριστός είναι η αγάπη και η τελεία αγάπη έξω διώκει τον φόβο. Μήπως φοβάσαι? Μήπως φοβάσαι? Έχεις ανάγκη την τελεία αγάπη. Έχεις ανάγκη να επικαλεστείς έντονα το Χριστό. Έχεις ανάγκη να επικαλεστείς το Άγιο όνομά Του, την Αγία Του παρουσία. Και τότε ο Χριστός θα παραμερίσει τα πάντα. Δεν μπορεί κανένας να το αντισταθεί. Δεν μπορεί ο φόβος να κυριαρχήσει μέσα σου. Γιατί ο φόβος, όπως είπαμε και χθες, δεν είναι τίποτα άλλο παρά το αποτέλεσμα του να αναλαμβάνω εγώ να κάνω ορισμένα πράγματα με τη δύναμη τη δική μου. Αλλά εκφύσεως είμαι αδύνατος να το κάνω αυτό. Θα πετύχω? Δεν θα πετύχω? Θα μου βγει σε καλό? Δεν θα μου βγει σε καλό? Άγχος, αγωνία. Ενώ όταν αφήσω την τελεία αγάπη που είναι ο Χριστός, αυτό το οποίο θα κάνει ο Χριστός είναι σίγουρο. Είναι εκ των προτέρων ότι είναι πετυχημένο. Είναι εκ των προτέρων σίγουρο ότι θα σου δώσει ειρήνη, θα σου δώσει χαρά, θα σου δώσει γαλήνη. Αδέλφια, πολλά έχουμε να πούμε, αλλά ο χρόνος δεν μας παίρνει. Ευχαριστούμε τον Κύριο και να ξέρουμε ένα πράγμα. Ότι υπάρχει ελπίς στα εσχατά σου. Υπάρχει ελπίς στα εσχατά σου. Στα εσχατά σου. Στα εσχατά σου υπάρχει ελπίδα και η ελπίδα έχει ένα όνομα. Η ελπίδα λέγεται Χριστός. Είναι ένα όνομα που δεν κατεσχύνει.
Είναι ένα όνομα το οποίο στο τέλος θα κυριαρχήσει. Είναι ένα όνομα στο οποίο θα κλείνει παντών επιγείων, επουρανίων και καταχθονίων και πάσα γλώσσα θα ομολογήσει ότι αυτός είναι ο Κύριος και θα ονομαστεί Κύριος όλης της γης. Μα δεν είναι, αλλά δεν τον ονομάζουνε. Όταν όμως θα έρθει στη δόξα του, αυτοί οι οποίοι είναι καταφρονητές, αυτοί οι οποίοι είναι χλευαστές, θα λένε τρέξτε όροι να μας καλύψετε για να γλιτώσουμε από την οργή του αρνίου. Εγώ και εσύ όμως θα λέμε, αγαπημένε μας, καλώς ήλθες, σε θέλουμε, πάμε μαζί. Αλληλούια, ευλογημένη την στιγμή. Ο Κύριος να σε ευλογήσει, αδέρφια μου.